Ένα χρόνο μετά την τραγωδία των Τεμπών και ενώ το Πανελλήνιο ζητά απόδοση ευθυνών και δικαιοσύνη, η κυρία Καριστιανού προέβησε μια συγκλονιστική αποκάλυψη. Είχαμε επισημάνει ως κορυφαίο γεγονός στην προσπάθεια συγκάλυψης που φαίνεται να επιχειρείται τη σπουδή με την οποία, με απόφαση του τότε Περιφερειάρχη Αγοραστού, δόθηκε εντολή για το άρον-άρον μπάζωμα της περιοχής του δυστυχήματος παύλα εγκλήματος πέρα από κάθε λογική, καθώς είναι στοιχειώδες να αφήνεις άθικτα τα στοιχεία για τη δικαστική έρευνα που θα ακολουθούσε. Είχα μάλιστα καταθέσει στα πρακτικά της Βουλής τη συγκεκριμένη ανάθεση. Τώρα όμως μαθαίνουμε από την κυρία Καριστιανού ότι ο κύριος Αγοραστός, σε εξώδικο που του είχε κάνει για το θέμα, της απάντησε εγγράφος ότι προχώρησε κατόπιν εντολής και μάλιστα μετά από 2 συσκέψεις του κυρίου Τριαντόπουλου, τότε υφυπουργού παρά το Πρωθυπουργό και τώρα υφυπουργό Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας. Κατόπιν αυτών γεννάται μείζον ηθικό και πολιτικό θέμα. Ο κύριος Τριαντόπουλος καλείται να απαντήσει αν ισχύουν οι ισχυρισμοί του τότε Περιφερειάρχη και αν ναι, με τι σκεπτικό έδρασε, αν έδρασε αυτοβούλος ή πήρε και αυτός εντολές άνωθεν. Δεύτερον, να αξιολογήσει ο αρμόδιος εισαγγελέας τη μαρτυρία και το απαντητικό έγγραφο για τα περαιτέρω. Και τρίτον, να απαντήσει ο Πρωθυπουργός αν ο Υπουργός του και στενός του συνεργάτης έδρασε χωρίς τη δική του ενημέρωση και αν συνεχίζει να απολαμβάνει της εμπιστοσύνης του. Σε κάθε περίπτωση, όταν λέμε όλα στο φως, πρέπει και να το εννοούμε. Φτάνει πια με τη συγκάλυψη. Φτάνει πια με την κοροϊδία. Ο ελληνικός λαός έχει δικαίωμα να γνωρίζει.